μιλώντας για την ευθύτητα που διαπερνούσε το επιστημονικό πρόβλημα με παρηγορητικό και αισιόδοξο πνεύμα. Τέλος, σε μένα προσωπικά δεν άφησα τη στιγμή να καταλάβω το μέγεθος του κινδύνου που αντιμετώπιζα, στοιχείο άκρο σημαντικό για έναν ασθενή που τίθεται πρώτο ενδεχομένου να μην ξυπνήσει ποτέ από ένα τέτοιο χειρουργείο. Το να σας ευχαριστώ στο γυναικές ίσως καταλήγει να είναι τυπικότητα. Γι' αυτό πάνω απ' όλα, στη συνέχεια παλαιότερη για τον ίδιο λόγο επιστολής μου, παρακαλώ και πάλι το Θεό να σας κρατά πάντα υγιείς, εσάς και την οικογένειά σας. Επιτρέψτε μου δεν να πω ότι με το να γλυφθώνται καρδιές, αυτό δεν έχει μόνο την βιολογική του προέλαση, αλλά και την ψυχική διάθεση, τη συναισθηματική, αλλά και την κριτική. Είναι σημάδια που δείχνουν στον ασθενή ότι ίσως πρέπει να αλλάξει τη ποιότητα του ως άνθρωπος, όπως τουλάχιστον το κατάλαβα εγώ. Και από αυτή την άποψη, η αξία του έργου σας είναι πανανθρώπινη και διαχρονική. Αθήνα, 14 Μαρτίου 2016, με τιμή Αγίριος Τηλιανού Τσουρούς, τρίτος αναθεωρητής, ταξίαρχος, αντιεισαγγελέας αναθεωρητικού δικαστηρίου. Σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, αν καλούμασταν σήμερα να αξιολογήσουμε τον επιστήμονα, τον άνθρωπο, τον καθηγητή, τον γιατρό, τον κ. Βουγιούκα, από τους μαθητές του και προκειμένου από τον κύριο Βρέβανο, καταλαβαίναμε αμέσως ότι πρόκειται για ένα σπουδαίο άνθρωπο. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Βρέβανο, τον εξαιρετικό γιατρό μας, και σημειώνω ένα μόνο που είπε, πολύ σοφό, ότι ο καρδιοχειρούργος χειρουργεί με την καρδιά, όχι με το χέρι. Και είναι πολύ σημαντικό. Αν εκείνη τη στιγμή που κρέμεται στα χέρια σου μια ανθρώπινη ύπαρξη, μια ανθρώπινη ζωή, βάζει την καρδιά πάνω απ' όλα και όχι το χέρι, οποιαδήποτε άλλη ύλη, όπως πολύ σωστά σήμανε και ο κ. Βρέβανος, που μπορεί να είναι αυτή ένα φακελάκι ή οτιδήποτε άλλο. Γι' αυτό αισθανόμαστε την πλάτη χέρι που έχουμε σήμερα τόσους σπουδαίους ανθρώπους. Κυρίες και κύριοι, σήμερα την εκδήλωση αυτή τη διοργανώνει ένας πολύ ζωντανός σύλλογος. Αν και συνταξιούχων, είναι από τους πιο ενεργητικούς, πιστέψτε μου, συλλόγους που υπάρχουν σήμερα στην Ξάνθη και όχι μόνο. Και το λέω αυτό γιατί αισθάνομαι ένα δέος μπροστά σε ανθρώπους που στη λεγόμενη προχωρημένη ηλικία, που δεν είναι όλη προχωρημένη ηλικία, έτσι είναι τόσο δραστήριοι και τόσο ζωντανοί. Βέβαια, με προεξάκουσα την πρόεδρο, την κυρία Άννα Ματζοπούλου, και όλο το ΔΣ και όλα τα μέλη μας εκπλήσουν κάθε φορά με καινοτόμες πρωτοβουλίες. Έχει ετοιμάσει λοιπόν ο Σύλλογος Πολιτικών Συνταξιούχων του Δημοσίου Ξάνθης ένα βίντεο, ένα DVD, που αναφέρεται στην πορεία και στην γενικότερη ειδική, αν θέλετε, αναφορά του κ. Βουγιούκα στη Θράκη. Είναι εκπληκτικό, κυρία Ματζοπούλου. Συγχαρητήρια θερμά ως δημοσιογράφος, σας το λέω αυτό. Είναι εξαιρετική δουλειά. Να την παρακολουθήσουμε. Γυρίζοντας το χρόνο πίσω και αναζητώντας την παρουσία του καθηγητού στην Αλεξανδρούπολη, τον πρωτοσυναντάμε τον Ιανουάριο του 1990 να διδάσκει στους πενταετής φοιτητές της Ιατρικής Σχολής του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης, ως προσκεκλημένος του τότε καθηγητού καρδιολογίας Δημητρίου Κατσέρα. Έτσι χτίστηκαν και οι πρώτες επαφές του καθηγητού Γιώργου Βουγιούκα με την Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου μας. Η εργατικότητα, ο χαρακτήρας του και οι ικανότητές του στο πεδίο της καρδιοχειρουργικής έγιναν γνωστές στην Αλεξανδρούπολη και ενέπνευσαν δύο εξέχουσες στην εποχή εκείνη προσωπικότητες της πόλης για τη δημιουργία καρδιοχειρουργικής κλινικής στη Θράκη. Ο Μητροπολίτης, κύριος Άνθιμος Ρούσας, και ο τότε πρόεδρος της Ιατρικής Σχολής, Νικόλαος Γκότσης, είναι αυτοί που με την επιμονή τους έπεισαν τον καθηγητή να αποφασίσει να εγκαταλείψει τη Θεσσαλονίκη, όπου εκτός από μία πετυχημένη επαγγελματική σταδιοδρομία, είχε και μία ευτυχισμένη οικογένεια και να εγκατασταθεί στη Θράκη για να ιδρύσει την καρδιοχειρουργική κλινική που τόσο πολύ επιζητούσε ο κόσμος.
Πράγματι, στις 17 Ιουνίου 1997, ο Γιώργος Μπουγιούκας εκλέχθηκε τακτικός καθηγητής στο Πανεπιστήμιό μας και μία μέρα μετά, στις 18 του Ιούνιου, γίνεται η ιστορική συνάντηση στο Επισκοπείο της Ιεράς Μητροπόλεως Αλεξανδρουπόλεως, όπου με πρωτοβουλία του Μητροπολίτη συστάθηκε μία άτυπη επιτροπή για την παρακολούθηση των ενεργειών για την ίδρυση της κλινικής. Σε αυτή τη συνάντηση παρευρίσκονταν της ίδρυσης ο Μητροπολίτης, ο τέος πρόεδρος της Ιατρικής Σχολής Νικόλαος Γκότσης, καθώς επίσης οι βουλευτές κύριοι Κυπουρός, Ζαμπουνίδης και Φωτιάδης και ο νεοεκλεγής καθηγητής. Πώς έχουν δηλώσει οι παρόντες στη συνάντηση στο Επισκοπείο την ημέρα εκείνη, έχουν καταγραφεί και πραγματικά ζωντανεύουν μνήμες και πλούτο συναισθημάτων. Ο σκοπός μας είναι τώρα πώς θα ιδρυθεί πλέον διοικητικά και επιστημονικά μέσα στα πλαίσια του νυν νοσοκομείου του λειτουργούντος το καρδιοχειρουργικό κέντρο. Αυτό δηλαδή που βλέπουμε και θαυμάζουμε που γίνεται στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη θα γίνεται πλέον και στην Αλεξανδρούπολη. Μας ενδιαφέρει όλη η περιοχή της Θράκης και το νησί της Σαμοθράκης, ίσως και η Λίμνος πιο πέρα, να έχει πλέον τον δικό της καρδιοχειρουργό, ώστε οι άνθρωποι, όλοι οι μεθάνθρωποι και υποκείμενες στις ασθένειες, της καρδιάς ιδίως, να μπορούμε να έχουμε στον τόπο μας ένα τέτοιο κέντρο. Για να γίνει αυτό χρειάζονται πολλές συντονισμένες προσπάθειες, υπάρχουν διοικητικά και οικονομικά προβλήματα και γι' αυτό συναντηθήκε η Επιτροπή, συμπέσαμε όλοι απόλυτα ή μεθαπόλυτο σύμφωνα μετά την ενημέρωση που μας έκανε ο καθηγητής κ. Λούκας. Ο καθηγητής είναι από τους πλέον τεπειραμένους, προχθές χειρούργησε και δικούς μας εδώ συμπατριώτες μας στη Θεσσαλονίκη, τον Άγιο Λουκά. Εάν οι στόχοι μας όλοι ως Επιτροπής, διότι ήδη ορίσαμε την κανονία που θα επισκεφθούμε τον Υπουργό και Υφυπουργό Υγείας και Πρόνοιας στην Αθήνα, εάν οι στόχοι μας αυτοί επιτευχθούν, θα είναι μια μεγάλη επιτυχία και μια προσφορά στην κοινωνία της πόλης της Θράκης. Είναι η πιο μεγάλη στιγμή για το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης, αλλά και για την παροχή υγείας στον νομό Εύρο της Θράκη. Η δυνατότητα δηλαδή αντιμετώπισης τέτοιων περιστατικών που αφορούν καρδιοχειρουργικές επρομάθειες κλπ. Πέρα από αυτό, συμφωνήσαμε ομόφωνα όλοι, καταρχήν, οι δύο βουλευτές του νομού, να συνυπογράψουμε ερώτηση προς τον κύριο Πρωθυπουργό που θα αναδεικνύει την πολιτική σημασία του ζητήματος και ταυτόχρονα τα μέσα Ιουλίου θα συνδεθούμε μαζί με τον Σεβασμιότητο, η παρουσία του οποίου απαλλάσσει όλους τους εμπλεκομένους από το να διεκδικήσουν συνδικαλιστικά το κατόπιν ενεργειών τους. Και τους καθηγητές, τον κύριο Μπουγιούκα που μόλις εκλέχθηκε τακτικός καθηγητής καρδιοχειρουργικής, αλλά και το Προεδρείο του Τμήματος του Πανεπιστημιακού, να επισκεφθούμε την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Υγείας για τα παρεπόμενα. Το θετικό είναι ότι ο κ. Μπουγιούκας δέχτηκε να έρθει. Εμείς, οι βουλευτές, η Εκκλησία, όλοι οι φορείς του τόπου στηρίζουν με νύχια και με δόντια αυτήν τη μεγάλη προσπάθεια. Τα χρήματα που χρειάζονται δεν είναι πολλά, εγώ νομίζω ότι θα βρούμε περισσότερα από ό,τι χρειάζονται. Πρέπει να τονίσω ιδιαίτερα την προσπάθεια που κάνουν οι Βρετανικές αρχές, αλλά και η Ιατρική Σχολή, που το διεκδικήσανε, προκυρήσαν τη συγκεκριμένη θέση και βεβαίως στηρίζουν και αυτοί με κάθε τρόπο τον κύριο Μπουγιούκα για να στήσει αυτήν την πανεπιστημιακή κλινική. Ελπίζω πολύ σύντομα να έχουμε θετικά αποτελέσματα και να βοηθήσουμε αυτόν τον τόπο και πραγματικά αυτή η ιστορία, το στήσιμο δηλαδή μιας τέτοιας καρδιοχειρουργικής κλινικής στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Αλεξανδρούπολης είναι ένα μεγάλο ανάγχωμα στο ότι προσπαθούμε να φτιάξουμε σε αυτή την περιοχή. Ακολούθησαν συνεχείς αγώνες, αντιπαραθέσεις με υπουργούς, επιτελεία υπουργών, υπαλλήλους υπουργείων
και δημόσιων οργανισμών, αλλά και αλλεπάλληλα ταξίδια στην πρωτεύουσα τόσο του καθηγητού, όσο και μελών του τότε Διοικητικού Συμβουλίου του Νοσοκομείου. Τον καθηγητή Γιώργο Μπουγιούκα τον γνώρισα τον Σεπτέμβριο του 1997, τότε ήμουν πρόεδρος του νοσοκομείου και ήρθε στο γραφείο μου και μου ανακοίνωσε ότι εξελέγει καθηγητής καρδιοχειρουργικής, ότι για να μείνει πρέπει να υπάρξει κλινική για να μπορεί να χειρουργεί. Αν είναι διαθετημένος θα το κάνω, θα τον οργανώσω κλινική. Έχοντας άγγλικη δήμη τι σημαίνει καρδιοχειρουργική, μετά και αποστηρνώσει με τον διευθυντή ιατρικών υπηρεσιών, το ανακοίνωσα μετά από 2 μέρες ότι εντάξει, ξεκινάμε. Και άρχισε μαζί του ένας τιτάνιος αγώνας να το σχεδιάσουμε, να βρούμε τους χώρους, να πάμε κάτω στο Υπουργείο, να πάρουμε τις εκκλήσεις μαζί με τον καθηγητή. Και μέχρι το Μάιο του 1998 που τελικά πήραμε την έγκριση, πήραμε και την πρώτη πίστοση και ξεκίνησαν οι εργασίες. Και θυμάμαι τότε έκανε και εξωτερικά ιατρία μαζί με τους εργάτες, τον Διδίλη, τον Βασίλη, και το πρωί ήταν μέσα στο καράκι επίσης, φτιάχναν τη μεταχειρουργία. Μετά από 2 χρόνια λειτουργήσε η κλινική και νομίζω ότι ήταν για την Αλεξανδρούπολη και γενικά για τη Θράκη μια σωτήρια λειτουργία στο σκηνού, διότι χιλιάδες άνθρωποι έπαψαν να ταλαιπωρούν. Συνάντησα τον πρώτο άνθρωπο και διευθυντή της καρδιοχειρουργικής κλινικής, τον κύριο Μπουγιούκα, τον Γιώργο Μπουγιούκα. Και λέω τον άνθρωπο με κεφαλαία γράμματα, γιατί συνεργάστηκα με τον κύριο Μπουγιούκα άψογα. Η επιμονή του κύριου Μπουγιούκα με έδωσε πραγματικά φτερά και δύναμη να βοηθήσω κι εγώ από τη θέση του Προέδρου του Νοσοκομείου. Την τελευταία φορά που επισκέφθηκα τον Υπουργό Υγείας, κάθισα 3 μέρες έξω από τον προθάλαμο του γραφείου του. Και με καλημέρισε καθημερινά. Πάλι εδώ Πρόεδρε, πάλι εδώ κύριε Υπουργέ, πάλι εδώ κύριε Πρόεδρε, πάλι εδώ κύριε Υπουργέ. Επιμένω γιατί θέλω να συμβάλλω και εγώ στη λειτουργία αυτού του νοσοκομείου, γιατί είναι ανάγκη για τον τόπο μας, για τον απομακρυσμένο αυτό νομό της χώρας μας. Ένας καθηγητής μόνος του, με έναν εξωτερικό συνεργάτη, τον κύριο Διδίλη, ο οποίος τότε δεν είχε επίσημη σχέση με το νοσοκομείο. Ήρθε ο άνθρωπος, μας άπλωσε τα όνειρά του, όλη αυτή την προοπτική που βαλούσε μέσα του, με έπεισε και από εκεί μετά μπήκαμε σε έναν αγώνα φοβερά μεγάλο, φοβερά δύσκολο και καταφέραμε μετά από 2 χρόνια να στήσουμε την σχολή, την κλινική η οποία μέχρι σήμερα όλοι γνωρίζετε τα επιτεύγματά της, μια κλινική η οποία έχει ανακουφίσει τον κόσμο γενικά της περιοχής μας αλλά και από άλλα μέρη της Ελλάδας και πράγματι το αξίζει ένα μεγάλο πράγμα, το αξίζει ένα μεγάλο ευχαριστώ. Εμείς νιώθουμε πράγματι, εγώ ιδιαίτερα νιώθω υπερήφανος και δικαιωμένος, διότι ο άνθρωπος, ό,τι και αν κάναμε με όλη τη συμπεριφορά του, με την κλινική του, κατάφερε να μας δικαιώσει. Γιατί δεν ήταν λίγοι και αυτοί οι οποίοι αφιβητούσαν ότι θα την εγκαταστήσουν κατά τη λειτουργία του. Η δημιουργία της καρδιοχειρουργικής κλινικής συμβάλλαν πάρα πολύ και ήταν βέβαια αυτονόητο για αυτούς που συμβάλλαν να φτιαχτεί η καρδιοχειρουργική. Αυτός όμως ο οποίος ήταν η καρδιά, η ψυχή της καρδιοχειρουργικής ήταν ο κ. Μπουγιούκας. Και δημόσια θα ήθελα να τον ευχαριστήσω και εγώ εκ μέρους όλων των ευρυτών, θα έλεγα. Εκείνη την εποχή ο Υπουργός Παιδείας ήταν ο Αρσένης και λόγω της σχέσης μου με τον Αρσένη, εγώ συνέβαλα να πάρει τις 2 θέσεις της Πανεπιστημιακής Καρδιοχειρουργικής Κλινικής που ήθελε ο κ. Μπουγιούκας. Με υπομονή, επιμονή, μαχητικότητα και αποφασιστικότητα, ο καθηγητής άρχισε ένα μεγάλο αγώνα. Ένα μεγάλο χρέος. Μια υπόσχεση στον εαυτό του, ένα νόημα ζωής, αλλά ταυτόχρονα και μια μεγάλη μάχη ενάντια στο δίσκαμπτο κρατικό κατεστημένο, το οποίο τελικά έκαμψε. Έτσι έπεισε τον κάθε
τοπικό παράγοντα για την αναγκαιότητα της ύπαρξης καρδιοχειρουργικής κλινικής στην Αλεξανδρούπολη, η οποία θα κάλυπτε όλη τη Θράκη. Και όλος αυτός ο αγώνας δικαιώθηκε και το όραμα έγινε πραγματικότητα. Ιδρύθηκε μία σύγχρονη κλινική, πρότυπο στον ελλαδικό και διεθνή χώρο, εξοπλισμένη με πρωτοποριακή τεχνολογία αιχμής για την εποχή εκείνη και το κυριότερο, σε μία απομακρυσμένη επαρχιακή πόλη. Και φτάσαμε στην ιστορική στιγμή, στις 20 Μαΐου 2000, ημέρα Σάββατο, όπου η κλινική άρχισε ουσιαστικά το έργο της, για το οποίο και ιδρύθηκε. Και έγινε με επιτυχία η πρώτη εγχείρηση ανοιχτής καρδιάς σε μία γυναίκα ασθενή από τις σφαίρες, στην οποία αντικαταστάθηκε μία βαλβίδα της καρδιάς της. Το νερό κύλησε στο αυλάκι και τίποτα πλέον δεν μπορούσε να σταματήσει τον δρόμο της και την προσφορά της. Και δεν άργησε να έρθει η καταξίωση στον ελλαδικό και διεθνή επιστημονικό χώρο. Λειτουργούσε εδώ, στην εσκατιά της πατρίδας μας, ένα κέντρο που λάμπρινε την ιατρική σχολή και το πανεπιστήμιό μας. Μία κλινική, την οποία αγάπησαν, αγκάλιασαν και στήριξαν οι Θρακιώτες. Μια κλινική η οποία κατόρθωσε με το έργο της να συγκρατήσει τον πληθυσμό της ευρύτερης ακριτικής περιοχής, παρέχοντας ένα σημαντικό αίσθημα ασφάλειας. Παράλληλα, δεν κατόρθωσε να προσελκύσει ασθενείς και από άλλες περιοχές της Ελλάδας. Μετά από 6 μήνες λειτουργίας, τελέστηκαν με κάθε λαμπρότητα ο αγιασμός και τα εγγένεια της κλινικής και ακολούθησε εκδήλωση στο κατάμεστο Δημοτικό Θέατρο της πόλης. Παρουσία όλων των πολιτικών, εκκλησιαστικών και στρατιωτικών αρχών. 2,5 χρόνια μετά, τον Δεκέμβριο του 2002, η κλινική μεταφέρεται στο καινούργιο νοσοκομείο της πόλης, σε υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις και συνέχισε απρόσκοπτα το έργο της. Ο καθηγητής Γιώργος Μπουγιούκας ίδρυσε με τους συνεργάτες του την κλινική αυτή και την διεύθυνε επί 15 συνεχή χρόνια. Προσπαθούσε πάντα με σεβασμό, αγάπη, ειλικρίνεια και ανιδιοτέλεια να προσφέρει την βοήθειά του σε κάθε συνάνθρωπό μας. Η κλινική ανέπτυξε επιστημονικές διασυνδέσεις και συνεργασίες με μεγάλα καρδιοχειρουργικά κέντρα της Ευρώπης και της Αμερικής, στα οποία οι συνεργάτες του καθηγητού εκπαιδεύτηκαν και εξειδικεύτηκαν σε διάφορες σύγχρονες χειρουργικές τεχνικές στην καρδιά και στο θώρακα. Για το συνολικό του έργο, ιατρικό, εκπαιδευτικό, επιστημονικό, την έντιμη προσωπικότητά του και την αλληλεγγύη προς τον συνάνθρωπο, ο καθηγητής Γιώργος Μπουγιούκας έτυχε πολλών τιμητικών διακρίσεων κατά τη διάρκεια της θητείας του στο Πανεπιστήμιο. Μετά από εισήγηση του Μητροπολίτου Αλεξανδρουπόλεως προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη κύριο Βαρθολομαίο, ο καθηγητής Γιώργος Μπουγιούκας τιμήθηκε για την κοινωνική προσφορά, την εντιμότητά του και τις άοκνες προσπάθειές του για την ίδρυση και λειτουργία της καρδιοχειρουργικής κλινικής του, με το οφίκιο του άρχοντος του Πατριαρχικού Θρόνου, του άρχοντος Ακτουαρίου, τίτλο που συνηθίζεται να δίδεται σε διακεκριμένους ιατρούς ανά τον κόσμο. Στις 13 Μαΐου 2015, στον Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Νικολάου Αλεξανδρουπόλεως, στον Μεγάλο Εσπερινό, ο Μητροπολίτης Αλεξανδρουπόλεως πραγματοποίησε
κατόπιν αδείας και ευλογίας του Οικουμενικού Πατριάρχου, η χειροθεσία του καθηγητού κυρίου Κουγιούκα ως άρχοντος ακτουαρίου της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας. Ιδιαίτερα συγκινητικός, στον ευχαριστήριο λόγο του ο καθηγητής, ως άρχοντας ακτουάριος προς τον Παναγιώτατο Πατριάρχη μας κύριο Βαρθολομαίο, είπε απευθυνόμενος προς τον Πιμενάρχη του και το Εκκλησίασμα: Παναγιώτατε Οικουμενικέ Πατριάρχα, θα συνεχίσω να ζω και να υπηρετώ τον συνάνθρωπό μου, πιστεύοντας ότι όλοι μας έχουμε καθήκον να αφήσουμε στο πέρασμα από τη ζωή αυτή ψήγματα ανθρωπιάς, αγάπης και προσφοράς. Στις 6 Ιουνίου 2015, σε μία κατάμεστη από κόσμο αίθουσα, πραγματοποιήθηκε τιμητική εκδήλωση για τον καθηγητή Γιώργο Κουγιούκα, τον άνθρωπο που με τους αγώνες του ίδρυσε, στελέχωσε και συνέβαλε στην άψογη λειτουργία της καρδιοχειρουργικής κλινικής. Ας δούμε τι δήλωσε στην εκδήλωση ένας εκ των δύο εμπνευστών της ίδρυσης της κλινικής, ο ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου μας και τότε πρόεδρος της ιατρικής σχολής μας, Νικόλαος Γκότσης, καθώς και τοπικοί παράγοντες της Αλεξανδρούπολης που συνέβαλαν αποφασιστικά στην ίδρυση της καρδιοχειρουργικής κλινικής. Ήταν μεγάλη προσπάθεια και ήταν μια πρωτοποριακή ενέργεια τότε. Ακόμα δεν είχε αναπτυχθεί καλά η ιατρική σχολή, αλλά είχαμε διαπιστώσει και εγώ προσωπικά, ήμουν πρόεδρος τότε, πολλοί ασθενείς πήγαιναν στη Βουλγαρία να χειρουργηθούν σε καρδιοχειρουργικό και έπρεπε εκεί, από εδώ. Αυτό ήταν το κίνητρο. Έψαξα λοιπόν να ανακαλύπτω τον κύριο Κουγιούκα, δεν τον ήξερα τότε, στη Θεσσαλονίκη, όπου ήταν. Του μίλησα, τον έπεισα και δέχτηκε να έρθει. Αλλά πώς θα έρθει, θα έρθει μένει, εντάξει, να τον εκλέξουμε, γιατί ήταν κλινική, χωρίς κλινική δεν μπορούσαμε. Ξεκίνησαν λοιπόν ένα αγώνα για να μην πληγωρούμε, πήγα στην Αθήνα. Βρήκα τους τότε παράγοντες του κυβερνώντος κόμματος. Τους μίλησε. Ο ένας με παρέμβασε στον άλλον. Τους εξηγούσα ότι δεν πήγε η προσφέτη, ότι θέλαμε χρήματα να κάνουμε την καρδιοχική. Το καθηγητή τον έχουμε, θέλουμε χρήματα για τα όργανα, τα κρεβάτια θα τα δούμε. Τελικά πήγα σε έναν από όλους, δεν θέλω να πω ονόματα, ο οποίος είχε ένα ρόλο στο τότε κυβερνό κόμμα. Τον έπεισα. Και με τη συμβολή και του ίδιου του Κουγιούκα πήραμε τα χρήματα. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής γιατί η τύχη αγαθή με οδήγησε στην γνωριμία μου με τον καθηγητή κύριο Γιώργο Κουγιούκα πριν πάρα πολλά χρόνια. Σε μια περίοδο που οι υποδομές στο παλιό νοσοκομείο ήταν υποτυπώδεις. Χρήματα δεν υπήρχαν, κανένα ενδιαφέρον δεν υπήρχε από κανέναν καθηγητή ή ειδικό περί την καρδιοχειρουργική να έρθει στην Αλεξανδρούπολη. Ο Γιώργος Κουγιούκας, νέος τότε,
μαζί με το επιτελείο του ήρθαν εδώ με 1002 προβλήματα. Αισθάνομαι, το ξανατονίζω, ιδιαίτερα χαρούμενος αλλά και ευτυχής για το γεγονός ότι συνέργασαν οι δρόμοι μας και από κοινού σε ορισμένα ζητήματα δώσαμε λύσεις στην περίοδο εκείνη. Δεν μπορούμε να αντιληφθούμε πόσο σημαντικό γεγονός ήταν η ίδρυσή της. Εγώ αισθάνομαι πολύ όμορφα όταν θυμάμαι ότι στήριξα με την ιδιότητα του Νομάρχη τότε, με όλη μου την ψυχή, αυτή την προσπάθεια. Εκείνο που επίσης θυμάμαι είναι τη μεγάλη ενέργεια, τη μεγάλη αγωνιστικότητα του Γιώργου του Μπουγιούκα, ο οποίος πίστευε τόσο στην δημιουργία της καρδιοχειρουργικής κλινικής που πραγματικά μας έκανε όλο να το πιστέψουμε. Θα έλεγα ότι τότε ίσως ήταν ένα από τα σπάνια συγκριτικά πλεονεκτήματα του παλιού νοσοκομείου στην Αλεξανδρούπολη, σήμερα εξακολουθεί να είναι ένα σημαντικό συγκριτικό πλεονέκτημα η ίδρυση και η λειτουργία της. Για εκείνη την εποχή πραγματικά ήταν πολύ μεγάλο το στοιχείο. Γιατί εδώ δεν υπήρχε απολύτως και όλα τα περιστατικά, τα καρδιοχειρουργικά, φεύγανε Θεσσαλονίκη, Αθήνα και βεβαίως στο εξωτερικό. Μας έπεισε όλους ότι πραγματικά έχει διάθεση να αγωνιστεί και να μείνει εδώ στην Αλεξανδρούπολη και να στήσει την καρδιοχειρουργική κλινική. Ξεκίνησε ένα μεγάλο αγώνα, μας έπεισε όλους, άνοιξε δρόμους και τελικά κατόρθωσε να κάνει αυτή την εξαιρετική κλινική που σταμάτησε το ρεύμα προς Αθήνα, Θεσσαλονίκη και εξωτερικό, έδειξε την κοινωνία ότι μπορούν να επισκεφθούν την καρδιοχειρουργική κλινική και τους καρδιοχειρούργους στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο. Η θνησιμότητα ήταν κατά κυριολεξία μηδενική. Στην εκδήλωση αυτή, ο Δήμαρχος Αλεξανδρούπολης, Βαγγέλης Ναμπάκης, μετά από ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, απέμεινε στον καθηγητή ως ένδειξη ελάχιστης τιμής το μετάλλιο πρώτης τιμής του Δήμου Αλεξανδρούπολης, τονίζοντας τη συμβολή της καρδιοχειρουργικής κλινικής στην προβολή του τόπου σε διεθνές επίπεδο. Ας ακούσουμε μερικά αποσπάσματα από την ομιλία του Δημάρχου. Θεωρώ ότι ο κ. Μπουγιούκας είναι θρακιώτης, το εξάλλου και ο ίδιος, και δεν μπορεί παρά να είναι αλήθεια. Γιατί αυτή η πόλη είναι η πόλη που αγάπησε ο Γιώργος Μπουγιούκας πρώτα και μετά η πόλη τον αποδέχτηκε. Και του είναι ευγνώμονες όλοι, όσοι πήγαν μέσα στο χειρουργείο και όσοι δεν πήγαν. Γιατί είναι ένας ευεργέτης για την Αλεξανδρούπολη, για την Χάρη, για το τόπο μας, για την Ελλάδα και για όσοι ξέρουν τον άνθρωπο. Ξέρετε, μάλλον δεν ρωτάω, ξέρετε γιατί ο Μπουγιούκας πέρα από τις επιστημοσύνης του τιμήθηκε από όλους εδώ τους θρακιώτες και από άλλους πολλούς σε όλες τις πόλεις και ιδιαίτερα από την Αθήνα Έλληνες. Γιατί ο Μπουγιούκας ο Γιώργος, παρά το γεγονός ότι έχει τη δυνατότητα. Να μου ξάνθεις για την εκπληκτική αυτή παραγωγή, κυρία Βαζουκούρου, ήρθα συγχαρητήριά μου. Ήταν πράγματι καταπληκτική. Ένα οξύμορο σεβασμιότητα διάκρινα σε αυτή την παραγωγή, ότι ενώ εμείς πρέπει να ψάχνουμε για επιστήμονες και να σώσουν τις ζωές μας, εδώ διέκρινα ο επιστήμονας, ο άνθρωπος, ο καρδιοχειρούργος, να ψάχνει τρόπους να δημιουργήσει ένα τόπο για να σώσει τις ζωές μας. Γι' αυτό είναι εκπληκτικό αυτό που βιώνουμε σήμερα και θα έπρεπε να διπλά να ευχαριστούμε και τον Θεό και τον καθηγητή που έτυχε και έσωσε ανθρώπινες ζωές πάνω απ' όλα. Να καλωσορίσω στο σημείο αυτό και τον Δήμαρχο Ξάνθης, τον κύριο Δημαρχόπουλο, ο οποίος είναι κοντά μας. Στη συνέχεια ελπίζω να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Πριν προχωρήσουμε λίγο, κύριε Δήμαρχε, κυρία Βατζοκούρου, είναι τιμή και για αυτόν που τιμά αυτόν που αξίζει την τιμή δαρό, γιατί γίνονται πολλές εκδηλώσεις τιμητικές. Είναι της μόδας τελευταία. Έτσι, και ευκαιρία συνάρτησης ανθρώπων να διακρίνουμε κάποιον άνθρωπο να τον τιμούμε. Πολλές φορές, αρκετές φορές, θεωρώ ότι δεν αξίζει η τιμή παρά το κάνουμε για την εκδήλωση. Σήμερα, πιστέψτε με, και θεωρώ ότι είναι άποψη όλων των παρευρισκομένων, ότι αξίζει διπλά
αυτή η τιμή στον γιατρό, οπότε σας καλώ να του επιδώσετε την τιμητική πέτρεψη. Με ομόφωνη απόφαση του Διοικητικού μας Συμβουλίου και απηχώντας τα αισθήματα όλων των μελών του συλλόγου μας και όλων των Ξανθιωτών, αποφάσισε το Διοικητικό Συμβούλιο την επίδοση τιμητικής πλακέτας στον ομότιμο καθηγητή καρδιοχειρουργικής του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης, κύριο Γιώργιο Μπουγιούκα, για την ανιδιοτελή προσφορά του στη Θράκη και τους Θρακιώτες, ιδρύοντας την καρδιοχειρουργική κλινική του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης στην Αλεξανδρούπολη. Κύριε καθηγητά,